Καλημέρα σε όλους. Στο σημερινό βιντεάκι θα δείτε 4 πάρα πολύ αξιόλογα, τα καλύτερα της αγοράς, ελαστικά on-off χρήσης 90-10. Ελάτε λίγο μαζί μου. Εδώ έχουμε τον Dunlop το Meridian, εδώ και περίπου 3 χρόνια στην αγορά. Καλύπτει πάρα πολλές διαστάσεις, πάρα πολλές. Είναι το μοναδικό που βγαίνει με χαμηλότερους δείκτες ταχύτητας, σε συγκεκριμένα για 180 χιλιόμετρα την ώρα, για μικρότερες on-off μοτοσικλέτες, το μοναδικό. Πάμε μετά στο ολοκένουργιο μοντέλο 24, φέτος βγήκε Ανακή Road της Michelin. Πάμε μετά στο εξαιρετικό, μπορώ να πω καλύτερο overall performance του Rance Next 2 της Metzeler. Εξαιρετικό, πάρα πολύ ταιριαστό σε πολλές μοτοσικλέτες της αγοράς, όπως το RTE 250, RTE 200 GS, το V-Strom. Σε πάρα πολλές μοτοσικλέτες έχει αποδειχτεί το συγκεκριμένο ελαστικό, ένα πάρα πολύ αξιόλογο ελαστικό. Δείτε το λιγάκι. Και μετά πάμε στο ολοκένουργιο, τώρα μόλις βγήκε, τώρα δηλαδή έχει 1 μήνα που ήρθε στο μαγαζί, ούτε Scorpion Trail 3 της Pirelli. Ελάτε λίγο να το δούμε. Δείτε λίγο τη χάραξη. Φέρνει προς τη sport σειρά, τη Rosso. Τώρα να τα αναλύσουμε και λιγάκι ένα-ένα τα λαστιχάκια. Το Meridian της Dunlop, ξαναδείτε το λιγάκι. Εδώ. Είναι ένα λάστιχο που μπορείτε να το τοποθετήσετε πάρα πολύ άνετα και σε μια μεγάλου κυβισμού μοτοσικλέτα, performance μηχανή και σε μικρότερες, όπως σας είπα, διότι βγάζει και ειδικούς δείκτες ταχύτητας, χαμηλούς δείκτες ταχύτητας. Τώρα, που είναι καλό το συγκεκριμένο λάστιχο? Σίγουρα είναι καλό υποπίεση, όταν δηλαδή θα πάρουμε την on-off μοτοσικλέτα μας, θα βρούμε στο βουνό ένα στριφτερό δρόμο με μπόλικες στροφές και γενικά θέλουμε να πιέσουμε λίγο την κατάσταση, το ρυθμό μας, να ανεβάσουμε λίγο το ρυθμό μας. Το συγκεκριμένο ελαστικό θα μας βοηθήσει πάρα πολύ. Γιατί έχει πολύ σταθερά πλαϊνά, η υποκλίση δηλαδή είναι σταθερό, πάρα πολύ σταθερό, δεν θα μας κουνήσει σε καμία περίπτωση. Ένα άλλο κομμάτι στο οποίο είναι καλό, δεν θα πω το καλύτερο, αλλά καλό, είναι το βρεγμένο, διότι δίνει μια πολύ καλή πληροφόρηση στο βρεγμένο. Δεν έχουμε πάρει αρνητικά feedback για αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι που λέγεται βρεγμένο. Επίσης, ένα καλό κομμάτι είναι η πόλη, η αστική χρήση. Επίσης, δεν έχουμε ακούσει κακά λόγια για την αστική χρήση. Αρκεί προσεκτικά να επιλέξετε το σωστό ελαστικό για τη μοτοσικλέτα σας. Εφόσον έχει χαμηλότερους δείκτες ταχύτητας και υψηλότερους δείκτες ταχύτητας, επιλέξτε το σωστό. Ρωτήστε μας για να τοποθετήσουμε το σωστό. Γενικά, ένα λάστιχο που θεωρούμε εμείς ότι είναι μες στα 2 καλύτερα αυτή τη στιγμή της αγοράς. Είναι λοιπόν στο top 2 των ελαστικών on-off για χρήση 90-10. Να αναφέρουμε επίσης για την κορώνα του Meridian, εξαιρετική, γρήγορη. Δεν είναι μια αργή κορώνα, είναι από τις γρηγορότερες που θα βρούμε στην αγορά. Το δεύτερο ελαστικό είναι το Next 2 της Metzeler, το οποίο ουσιαστικά είναι ένα λάστιχο όχι τελείως καινούριο, δηλαδή το πίσω ελαστικό στο μοναδικό πράγμα που διαφέρει με το προηγούμενο που ονομάζεται Next είναι κυρίως στην χάραξη και σε κάποια άλλα πολύ λίγα στοιχεία τα οποία δεν είναι άξια αναφοράς. Τώρα, τι κάνει το συγκεκριμένο? Το Next 2, ειδικά σε σχέση με το Next, προσφέρει ένα πολύ καλύτερο μπροστινό λάστιχο και διαφορετική γόμα, διαφορετική σύσταση υλικού λοιπόν στο μπροστινό λάστιχο. Γιατί? Για να σταματάει πιο γρήγορα, να έχουμε πιο άμεσο αποτέλεσμα, πιο άμεσο ζέσταμα. Να φεύγεις από το σπίτι σου και στο φανάρι να μπορείς να σταματήσεις, να μπορείς να χρησιμοποιήσεις τον μπροστινό λάστιχο και όχι να έχεις αστάθεια ίσως ή κάποιο γλίστριμα. Είναι πάρα πολύ μεγάλη βελτίωση στο μπροστινό ελαστικό. Επίσης, μπορούμε να πούμε ότι η σχεδίαση έχει γίνει πολύ πιο σύγχρονη. Το Next της Metzeler, το προηγούμενο λοιπόν, είχε παλιώσει, μπορούμε να πούμε. Δείτε λίγο εδώ πέρα. Αυτές οι εγκοπές όλες είναι ίσως λίγο πιο κάθετες στο πέλμα, που αυτό που βοηθάει στο εκτός δρόμου κομμάτι. Εκτός δρόμου. Όσο πατήσετε εκτός δρόμου, γιατί τα συγκεκριμένα, όπως είπαμε, είναι για χρήση 90 άσφαλτο, 10 χώμα. Δεν θα βγει κάποιος να πιέσει στο εκτός δρόμου κομμάτι, εκτός ασφάλτου. Άρα, όσο μπορεί, βοηθάει το συγκεκριμένο. Επίσης, βελτιωμένο όσον αφορά τη χιλιομετρική απόδοση και επίσης βελτιωμένο όσον αφορά
την πληροφόρηση στο βρεγμένο. Η κορώνα του θα λέγαμε ότι δεν είναι και η πιο γρήγορη, θα τη λέγαμε πιο πολύ τουριστική. Είναι λοιπόν για αυτούς που θα βάλουν το ελαστικό αυτό και θέλουν να κάνουν ένα ταξίδι. Είναι πολύ πιο ταξιδιάρικο το συγκεκριμένο, το Next 2, σε σχέση με το προηγούμενο που αναφέραμε, το Meridian. Επίσης, το κατατάσσουμε στο top 2 των ελαστικών on-off για χρήση 90-10. Δηλαδή, το Next 2 και το Meridian είναι τα καλύτερα της αγοράς αυτή τη στιγμή. Προσφέρει αρκετές διαστάσεις, όχι όμως τόσες όσες το Meridian. Είναι αρκετά λιγότερες οι διαστάσεις, δηλαδή καλύπτει μικρότερη γκάμα μοτοσυκλετών. Ανακή Road, το τρίτο ελαστικό για το οποίο θέλω να σας πω δύο λόγια, είναι ίσως το ελαστικό που ταιριάζει περισσότερο από όλα αυτά στην αστική χρήση. Αν λοιπόν δεν βγαίνετε εκτός πόλης πάρα πολύ, δεν κάνετε πάρα πολλά ταξίδια, ίσως είναι ένα πιο ταιριαστό ελαστικό το συγκεκριμένο. Τώρα, που είναι πάρα πολύ καλό. Είναι πάρα πολύ καλό στην άνεση που προσφέρει. Είναι ένα πάρα πολύ άνετο ελαστικό. Είναι ένα λάστιχο το οποίο θα φύγεις από εδώ, θα πας π.χ. για εμάς εδώ πέρα Χαλκιδική και δεν θα το καταλάβεις ότι έφτασες Χαλκιδική. Θα κάνεις 100 χιλιόμετρα και θα νομίζεις ότι έκανες 30. Γιατί είναι πολύ άνετο. Αυτό από πού προέρχεται? Από το σκελετό. Είναι ένας μαλακός σκελετός. Μην μπερδεύεστε καθόλου. Θέλω να ξεχάσετε όσοι ξέρατε το Ανακή 3. Δεν έχει καμία σχέση με το Ανακή 3. Το Ανακή 3 λοιπόν δεν ήταν ένα κλασικό λάστιχο της Michelin. Ήταν ένα λάστιχο για το οποίο ακούστηκαν πολλά διάφορα αρνητικά και αυτό κυρίως του σκληρού σκελετού που διέθετε το συγκεκριμένο. Το Ανακή Road λοιπόν μπορεί να μοιάζει με το Ανακή 3, δεν έχει καμία σχέση όμως με το Ανακή 3. Εξαιρετικό στο βρεγμένο, εξαιρετικό για αστική χρήση, εξαιρετικό στην άνεση και περίεργο, αλλά μας έχουν πει ότι βγάζει, εμείς δεν το έχουμε δει σε δικό μας μηχανάκι ακόμη, αλλά τα feedback που έχουμε πάρει από τους πελάτες μας μέχρι τώρα είναι ότι βγάζει παραπάνω χιλιόμετρα από ότι ένα λίγο πιο σκληρό ελαστικό. Ελάτε λίγο να το δούμε και από κοντά. Αυτές οι εγκοπές δείτε τες λίγο. Τώρα από την κάμερα μπορεί να μην καταλάβετε πάρα πολλά πράγματα, αλλά βοηθάνε πάρα πολύ στην αποβολή του νερού, πάρα πολύ, και γενικά είναι ειδικές για αυτό το λόγο. Άρα έχουμε και ένα πάρα πολύ καλό wet performance στο συγκεκριμένο ελαστικό. Όσοι φοβάστε το βρεγμένο, μην κοιτάξετε τίποτα άλλο από όλα αυτά, πάτε απευθείας εδώ. Λοιπόν, τι σας άφησα για το τέλος? Άφησα το όλο καινούριο, σας είπα τώρα το παραλάβαμε, Scorpion Trail 3 της Pirelli. Τι κάνει αυτό το λάστιχο? Όσα μπορούμε να πούμε, γιατί ακόμη δεν το έχουμε δοκιμάσει. Έχουμε βάλει ας πούμε 2 ζεύγη και ακόμη δεν έχουμε κάποιο feedback σοβαρό. Καταρχάς κουνάει. Πλάκα κάνω, εννοείται, δεν κουνάει το λάστιχο, αν είναι δυνατόν. Λοιπόν, προσωπικά βλέπω ένα πολύ καλό μπροστινό λάστιχο εδώ, σε αυτό το συγκεκριμένο ζευγαράκι που έχουμε. Όπως άλλωστε το παρουσιάζει και η Pirelli, ένα πιο σπορ ελαστικό. Επίσης, βλέπω στο εμπρός ελαστικό ότι κάτι σαν να έχουν εκλέψει από την Michelin στις εγκοπές. Ελάτε λίγο να το δούμε. Προηγουμένως σας έδειξα τις εγκοπές που έχει το Ανακή Road. Δείτε λίγο εδώ πέρα. Αυτές οι εγκοπές είναι εγκοπές οι οποίες βοηθάνε στην αποβολή νερού πάρα πολύ. Τώρα, βλέπουμε επίσης ένα λάστιχο το οποίο έχει χαρακτηριστικά στο πέλμα του, χαρακτηριστικά από διάφορα σπορ ελαστικά της Pirelli. Δεν έχει χαρακτηριστικά πώς είναι το μέτζιλετο του Rans Next, όπως σας είχα πει, η κάθετη χάραξη στο πέλμα ή η σχεδόν κάθετη χάραξη στο πέλμα, ώστε να βοηθάει στο off-road κομμάτι. Σε καμία περίπτωση λοιπόν δεν έχουμε τέτοιο performance στη συγκεκριμένη περίπτωση. Ελάτε λίγο ξανά να δείτε λίγο αυτό που σας λέω. Αυτά εδώ ουσιαστικά που έχει, αυτά είναι χάραξη ας πούμε κλεμμένη από τη σπορ σειρά της Pirelli. Τα οποία σπορ ελαστικά της Pirelli είναι εξαιρετικά, δεν το συζητάμε, είναι πάρα πολύ καλά. Τώρα αυτό που βλέπω εγώ είναι ότι περιέργως το βλέπω, αυτό μπορώ να σας πω από αυτό το ζεύγος που βλέπω, είναι ότι η κορώνα του δεν είναι τόσο γρήγορη όσο περιμέναμε. Ή μάλλον, να το πούμε ακόμη καλύτερα, δεν είναι τόσο γρήγορη όσο το Scorpion Trail 2, το προηγούμενο. Αυτό βλέπουμε. Τώρα τι να σας πω, θα το δούμε και στην πράξη, θα γίνουν κάποια τεστ επιπλέον, θα γίνουν κάποιες παρουσιάσεις επιπλέον, θα το βάλουμε και εμείς, θα το τοποθετήσουμε σε κάποιους αναβάτες που γνωρίζουμε και από εκεί και πέρα θα ολοκληρώσουμε την άποψή μας για το συγκεκριμένο λάστιχο. Ούτως ή αλλιώς ακόμη δεν είναι διαθέσιμο καν σε όλες τις διαστάσεις τις οποίες πρέπει να είναι και τις οποίες έχει αναφέρει η Pirelli. Αναμένεται λοιπόν για το συγκεκριμένο και βλέπουμε στην πορεία, το ξαναβλέπουμε, θα σας το ξαναπαρουσιάσουμε. Του Rans Next 2. Ανακή Road της Michelin και Dunlop Meridian, όποιο και να επιλέξετε, είμαι σίγουρος ότι θα μείνετε υπερευχαριστημένοι. Απλά επιλέξτε βάσει της χρήσης που κάνετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρακολούθηση. Να είστε καλά, προσεκτικά στους δρόμους και πάντα κράνος.